Τώρα σε διαφημίσεις και μετά έσαι την διατροφή. Τώρα. Έχουμε... αυτό βλέπω εδώ, παιδιά, γι' αυτό. Συγγνώμη. Τώρα επιστρέψαμε. Εντάξει, κάνουμε και λατάκια, παιδιά. Να πάμε να μιλήσουμε για την διατροφή. Μας έχουμε πει πρωτεΐνες από 7 πηγές. Μαζί μας είναι ο Παπαϊρακλέος. Γεια σου, Νατάσα μου. Καλή σας μέρα. Το κρέας το έχουμε συνδυάσει με τη λέξη πρωτεΐνη. Ειδικά το κοτόπουλο και ειδικά κάποια άτομα τα οποία πάνε στο γυμναστήριο και θέλουν να δείξουν κορμί και να εντυπωσιάζουν συνεχώς, λένε ότι καταναλώνουν αρκετή πρωτεΐνη. Δηλαδή πρέπει να καταναλώσουν κάποιες μερίδες την ημέρα, αλλά θα πάρουν και συμπληρώματα πρωτεΐνης. Για τα άτομα τα οποία δεν θέλουν να παίρνουν την πρωτεΐνη από το κρέας, θέλουν να μειώσουν την ποσότητα του κρέατος στη διατροφή τους, από πού αλλού μπορούμε να αντλήσουμε εμείς πρωτεΐνη? Υπάρχει σε πολλές άλλες πηγές, φτάνει να συνδυαστούν σωστά. Φυσικά αυτό που είπες ακριβώς πριν, ότι μπορούμε να τη βρούμε στο κρέας, σίγουρα είναι μια πλήρης πρωτεΐνη, είναι υψηλής βιολογικής αξίας όπως το λέμε εμείς, δηλαδή έχει μεγάλη απορρόφηση στον οργανισμό, μπορεί να απορροφηθεί μέχρι και 99% όταν προέρχεται από το κρέας, σε αντίθεση από φυτικά τρόφιμα που μπορεί να δούμε μικρότερη απορρόφηση. Και περιέχει όλα τα απαραίτητα αμινοξέα, διότι οι πρωτεΐνες αποτελούνται από αμινοξέα και περιέχουν όλα τα απαραίτητα αμινοξέα στις ποσότητες που χρειαζόμαστε. Τώρα, εκτός από το κρέας, μπορούμε να το συναντήσουμε σε άλλες 7 πηγές, όπως είπες και εσύ πριν. Πρώτα τα όσπρια, τα οποία όμως βεβαίως πρέπει να συνδυαστούν σωστά. Δηλαδή, όπως είναι οι φακές ή τα φασόγια. Στην περίπτωση που έχουμε τις φακές θα συναντήσουμε 18 γραμμάρια πρωτεΐνης ανφλιτζάνη, ενώ στην περίπτωση που έχουμε τα φασόγια θα συναντήσουμε 15 γραμμάρια πρωτεΐνης ανφλιτζάνη. Σε σύγκριση με μια μπριζόλα, ας πούμε, χοιρινό κρέας, μπορεί να έχει γύρω στα 23 γραμμάρια πρωτεΐνης, αλλά μιλάμε για 90 γραμμάρια ποσότητα, που είναι περίπου όσο είναι η παλάμη. Η παλάμη, είπαμε. Μια μπριζόλα δηλαδή. Μπορεί να είναι γύρω στα 23 γραμμάρια. Ενώ οι φακές που μας λες είναι μια μερίδα. Είναι ένα φλιτζάνι, όχι. Δηλαδή, ας πούμε, οι άντρες μπορεί να φάνε και 1,5 ή και 2 φλιτζάνι. Δηλαδή θα πάρουν περισσότερη πρωτεΐνη από τις φακές. Φυσικά εξαρτάται αν φάνε και περισσότερη ποσότητα μπριζόλας. Γιατί εμείς τώρα μιλάμε για τα 90 γραμμάρια που συνήθως. Ναι, εκείνο όμως που με ανησυχεί είναι η ποιότητα της πρωτεΐνης. Θα είναι το ίδιο δηλαδή για τον οργανισμό μας, εάν τα πάρω την πρωτεΐνη τώρα από τις φακές ή από την μπριζόλα? Εδώ για να είναι ακριβώς το ίδιο, επειδή στις φακές λείπουν κάποια αμινοξέα από αυτά τα απαραίτητα που λέμε, δηλαδή δεν μπορεί να τα συνθέσει ο οργανισμός και πρέπει να τα πάρει μέσα από τις τροφές. Ναι. Οπότε οι φακές για να δώσουν εξίσου καλή πρωτεΐνη με ένα κρέας θα πρέπει να συνδυαστούν με ρύζι, για παράδειγμα, όπως το συνδυάζουμε εμείς, ή με ψωμί. Εάν συνδυαστούμε δημητριακά, τότε θα συμπληρωθούν τα αμινοξέα που λείπουν από τις φακές, θα τα δώσουν τα δημητριακά και θα δώσουν μια εξίσου καλή πρωτεΐνη. Και εκτός που θα δώσουν καλή πρωτεΐνη, θα δώσουν και σίδηρο, θα δώσουν και θηλυκό οξύ, θα δώσουν και φυτικές ίνες, δηλαδή έχουν και άλλα θρεπτικά συστατικά εκτός από τις πρωτεΐνες να δώσουν. Ενώ, ας πούμε, στην περίπτωση με το κρέας μπορεί να μας κοστώσει και με έξτρα θερμίδες ή έξτρα λιπαρά. Ενώ με τις φακές αποφεύγουμε αυτή την περίπτωση. Δηλαδή, οι φακές όμως είναι πολύ πλούσιες σε πρωτεΐνη. Είναι 18 γραμμάρια σε ένα φλιτζάνι. Μετά είναι το γιαουρτί. Μετά είναι το γιαουρτί, το οποίο είναι μια πλήρης πρωτεΐνη, περιέχει όλα τα απαραίτητα αμινοξέα, δηλαδή δεν χρειάζεται να συνδυαστεί με κάτι άλλο και μπορεί να αποτελέσει σνακ και για το πρωινό μας και για το απογευματινό μας. Είναι μια πολύ καλή πηγή ποιότητας πρωτεΐνη. Μπορεί να μας δώσει ανάλογα με τη μερίδα και τη μάρκα του προϊόντος 13 με 18 γραμμάρια. Φυσικά βεβαίως προτιμάμε αυτά που είναι χαμηλότερα σε λιπαρά. Δεν χρειάζεται να είναι 0% λιπαρά, μπορεί να είναι μέχρι 3% λιπαρά. Ναι, αυτό μας ρωτούσαν παιδιά για τα light, τα γιαουρτιά. Και ποιο γιαουρτί μας ρωτούσαν? Πόσα? Για τα 0% λιπαρά γιαουρτί. Έχει πρωτεΐνη? Βεβαίως. Όλα έχουν πρωτεΐνη. Και τα πλήρη και τα ολόπαχα και τα άπαχα. Απλά όταν επιλέξουμε το χαμηλό σε λιπαρά, το οποίο είπαμε είναι μέχρι 3% λιπαρά, θα ξεφορτωθούμε όλες εκείνες τις επιπλέον θερμίδες και το επιπλέον λίπος. Άρα καλύτερα να επιλέγουμε τα χαμηλά σε λιπαρά και να αποφεύγουμε και με διάφορα έξτρα που προσθέτουμε μέσα στα γιαούρτια, είτε χρώματα είτε ζάχαρη, και να προτιμάμε το σκέτο. Μπράβο, να προτιμάμε το σκέτο ή να κόψουμε εμείς το φούτο μέσα. Να προτιμάμε το light ή το στραγγιστό το γιαούρτι.
Δεν μας ενοχλεί αν είναι είτε το στραγγιστό είτε το άλλο. Απλά είναι καλά, μπορούμε επιπλέον να βλέπουμε να γράφει πάνω το γιαούρτι ζωντανό. Όταν γράφει ζωντανό, σημαίνει ότι περιέχει ζωντανούς μικροοργανισμούς και ενισχύει την καλή λειτουργία του εντέρου. Είναι καλύτερα για το έντερα. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, είδαμε λοιπόν στο πίνακα που είχαμε πριν λίγο και να το δούμε και ξανά ότι είναι δύο πηγές, είναι πρώτες που αναλύσαμε, φακές και γιαουρτάκι. Πάμε να δούμε τα φασόλια, πόση πρωτεΐνη περιέχει. Ένα φλιτζάνι είναι όλα για ένα φλιτζάνι τώρα? Ναι, συνήθως είναι για ένα φλιτζάνι εκτός από τους ξηρούς καρπούς. Στα φασόλια βρίσκουμε 15 γραμμάρια ένα φλιτζάνι. Είναι και σε αυτό ψηλή πρόσληψη πρωτεΐνη. Μοιάζει με τα τις φασόλια φακές. τα άσπρα. Ναι, και αυτά πρέπει πάλι να συνδυαστούν είτε με πατάτα είτε με το ψωμάκι μας. Για τις φακές τώρα πάνω είναι φακές σκέτες ή με ρύζι? Όχι, είναι με ρύζι ή με ψωμί. Μάλιστα. Πάλι είναι με δημητριακά. Είναι το ίδιο, ισχύει το ίδιο για τα όσπρια, γιατί τους λείπουν κάποια αμινοξέα. Οπότε για να συμπληρωθούν θα συνδυαστούμε τα δημητριακά. Το τόφου παρακάτω ή το τοφού, όπως το ακούμε να το λένε, παράγεται από τη σόγια και μοιάζει με λευκό τυρί. Και είναι, άμα προσέξεις, 20 γραμμάρια ένα φλιτζάνι. Φυσικά εδώ συνήθως Στέφανε μου, πότε θα μου φέρεις να δοκιμάσω τόφου? Ο Στέφανος το λέει τόφου. Το λένε και με τους δύο τρόπους. Ναι, αύριο. Αύριο είναι έντονη η γεύση. Δεν ξέρω τι ισχύει. Βασικά το τοφού είναι άγευστο και πρέπει να το μαγειρέψεις με κάποιο τρόπο, ούτως ώστε να του δώσεις κάποια γεύση. Οπότε υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Μπορεί να το βάλεις σε χυλό και να το τηγανίσεις. Μπορεί να το βάλεις με σισάμι. Δεν έχει γεύση. Εγώ δεν ξέρω γιατί από την εμφάνιση, έτσι από το στο έχω δει, το συνδυάζουμε τα καπνιστά τα τυριά. Όχι. Είναι λίγο γεύση όπως είναι το σόγια. Ναι. Όπως είναι το σόγια βασικά. Όχι το σόγια σως. Μ' αρέσει όμως η γεύση της σόγιας. Αύριο θα δοκιμάσουμε και το. Είναι ακριβό τυρί. Είναι τυρί, ναι. Όπως το τυρί. Είναι βάση σόγια βασικά. Αλλά παράγεται από σόγια. Δεν έχει ούτε τα λιπαρά που έχουν όλα τα άλλα. Είναι ακριβό προϊόν. Να το κοιτάξω να σου πω την τιμή, γιατί εγώ το αγοράζω χοντρικά. Και οικονομικές. Συγγνώμη. Εγώ το αγοράζω χοντρικά για το εστιατόριο, αλλά θα ρωτήσω και για λιανική πώληση πώς είναι. Ωραία. Θα δοκιμάσουμε αύριο και τοφού ή τόφου, όπως ο καθένας όπως το γνωρίζει. Είναι πολύ καλή πηγή πρωτεΐνης. Είναι πολύ καλή πηγή. Πρέπει να το συνδυάσουμε με κάτι άλλο? Όχι, δεν χρειάζεται να το συνδυάσουμε με κάτι άλλο αυτό. Μπορούμε να πάρουμε όλα σχεδόν τα απαραίτητα αμινοξέα και το επόμενο που βρίσκουμε είναι το κοινόα. Κοινόα, τι είναι το κοινόα? Το φτιάξαμε εδώ. Ναι, το φτιάξατε αυτό. Μοιάζει με δημητριακά, αλλά είναι ένας χάμνος όπου οι σπόροι του τρώγονται το κοινόα και είναι μια φυτική πηγή η οποία περιέχει όλα τα απαραίτητα αμινοξέα. Δηλαδή αποτελεί εξαίρεση. Η σόγια και το κοινόα αποτελούν εξαίρεση διότι θεωρούνται πλήρεις πρωτεΐνες. Παρέχουν όλα τα απαραίτητα αμινοξέα στις ποσότητες που χρειάζεται ο οργανισμός. Γιατί χρειαζόμαστε την πρωτεΐνη? Τη χρειαζόμαστε για την καλή λειτουργία όλων των κυτάρων στον οργανισμό, για αναπνευστικές λειτουργίες, καρδιακές λειτουργίες, στο τέλος για την στήσιμο των μειών, στην αναδόμηση και λειτουργία όλων των μπορούμε χωρίς να λαμβάνουμε πρωτεΐνη. Είναι από τα βασικά θρεπτικά συστατικά, όπως είναι οι υδατάνθρακες και το λίπος, ανήκει και η πρωτεΐνη. Και μαζί όλα τα άλλα, βιταμίνες κτλ. Αλλά είναι βασικό θρεπτικό συστατικό. Χωρίς αυτό θα διαταραχθούν πολλές λειτουργίες του οργανισμού. Πάμε τώρα στο σπανάκι που είναι ένα λαχανικό που το θέλουμε και για επειδή περιέχει σίδηρο, αλλά τώρα και πρωτεΐνη μας λες ότι έχει. Περιέχει και πρωτεΐνη, πιο μικρές ποσότητες φυσικά από τα άλλα. Άμα δούμε είναι 5 γραμμάρια ένα φλιτζάνι, αλλά περιέχει και ασβέστιο, περιέχει και σίδηρο. Ομό ή βρασμένο ή επεξεργασμένο? Όλα είναι μαγειρεμένα. Μαγειρεμένα. Ναι, πάντα είναι μαγειρεμένα. Απλά εδώ αυτό θα πρέπει να συνδυαστεί με κάτι άλλο για να μας δώσει. Δεν μπορεί να περιέχει από μόνο του όλα τα απαραίτητα αμινοξέα. Οπότε θα πρέπει να το συνδυάσουμε. Είτε με δημητριακά, μπορεί με το ρύζι, ας πούμε, όπως το κάνουμε το σπανακόριζο. Είναι μια πολύ καλή πηγή πρωτεΐνης. Και είναι και χαμηλό σε θερμίδες. Ναι, αλλά ένα φλιτζάνι θα μας δώσει μόνο 5 γραμμάρια, λες. Ναι. Αλλά θα προσθεθεί και η πρωτεΐνη που θα μας δώσει από το ρύζι, οπότε εκεί θα έχουμε περισσότερο ποσό. Σπανάκι με κάτι με τοφού, μπορούμε να το συνδυάσουμε, Στέφανε μου? Ναι, δεν συνδυάζεται ωραία. Ωραία. Και μπορεί να γίνει και σαλάτα. Σκέψου δηλαδή, λέω εγώ να συνδυάσουμε τροφές που είναι πλούσιες σε πρωτεΐνη, δηλαδή να το κάνουμε το έξτρα ενισχυμένο το γεύμα μας, μια και δεν το έχει κρέας, τουλάχιστον να πάρουμε την ανάλογη πρωτεΐνη. Και πόσο χρειαζόμαστε την ημέρα να παίρνουμε πρωτεΐνη? Βασικά εξαρτάται από τις γυναίκες και στους άντρες. Είναι 0,8 γραμμάρια με 1 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους.
Α, είναι αρκετό δηλαδή. Γύρω στα Για 60 γραμμάρια. Ας πούμε για μια γυναίκα π.χ. που είναι 60 κιλά, μπορεί να είναι γύρω στα 60 γραμμάρια. 60 γραμμάρια. Μπορεί δηλαδή. όμως και να είναι και πιο χαμηλό. Εξαρτάται και από το στάδιο της ηλικίας μας. Οι εγκυμονούσες χρειάζονται περισσότερο ή όταν βρίσκονται σε περίοδο θυλασμού. Αθλητές υπάρχει περίπτωση που μπορεί να χρειαστούν και περισσότερο. Άρα σε γενικές γραμμές κάπου εκεί είμαστε. Χρειαζόμαστε όμως την πρωτεΐνη σε αρκετό μεγάλο βαθμό στην διατροφή μας καθημερινά. Να δούμε και για τους ξηρούς καρπούς, παιδιά, νομίζω υπάρχουν Η τελευταία μας πηγή είναι η ξηρή ναι. καρπή, με πιο πλούσια πηγή να είναι τα φιστίκια. Εδώ είναι 30 γραμμάρια τα φιστίκια, ναι, είναι τα αμύγδαλα, καρύδια και φιστίκια. Από αυτά τα τρία όμως η πιο πλούσια πηγή είναι τα φιστίκια. Απλά θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί γιατί μπορεί να περιέχουν τα καλά λιπαρά που βοηθούν στην καλή λειτουργία του εγκεφάλου και της καρδιάς, αλλά έχουν πολλές θερμίδες οι ξηροί καρποί, οπότε πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στις ποσότητες. Περίμενε τώρα, 30 γραμμάρια πρωτεΐνη. 30 γραμμάρια φιστίκια θα δώσουν 7 γραμμάρια πρωτεΐνη. Α, είπα κι εγώ. Ναι. 30 γραμμάρια φιστίκια, δηλαδή πόσα φιστίκια είναι? Θα είναι περίπου μισό φλετζάνι. Μισό με 3 τέταρτα του φλετζάνι. Ναι, αλλά αρκετή ποσότητα για τα 7 γραμμάρια. Άρα θα προτιμάμε όλες τις άλλες τις πηγές για να γλιτώσουμε πολλές θερμίδες και μπορούμε βεβαίως να τους τρώμε ξηρούς καρπούς 3 με 4 φορές την εβδομάδα. Εδώ σας έχω βάλει τους συνδυασμούς των τροφίμων στις χορτοφαγικές δίαιτες, αυτές που δεν υπάρχει το κρέας. Πρώτα η πρωτεΐνη. Αυτό που είπαμε και πριν, πρέπει να συνδυαστεί κατάλληλα τα όσπρια με τα δημητριακά, η γάλα με δημητριακά για να μπορέσουμε να έχουμε τις σωστές ποσότητες πρωτεΐνης που θέλουμε. Ο σίδηρος, θα πρέπει να υπάρχουν θητικές πηγές σιδήρου μαζί με βιταμίνη Γ. Ας πούμε, π.χ. στις φακές μπορούμε να προσθέσουμε πιπεριά ή ντομάτα για να αυξηθεί η απορρόφηση του σιδήρου. Η Β12, η βιταμίνη, η οποία τη συναντάμε σε όλα τα ζωικά προϊόντα, οπότε χορτοφάγιο που είναι αυστηρά, χορτοφάγιο και αποφεύγουν όλα, ίσως χρειαστούν και συμπλήρωμα όσον αφορά τη Β12. Μπορούν όμως να τη βρουν σε γάλα σόγιας, καλασινά και σε δημητριακά εμπλουτισμένα με βιταμίνη Β12. Και τέλος το ασβέστιο, εάν αποφεύγουν τα γαλακτοκομικά, που μπορούμε να το συναντήσουμε σε όσπρια, ξηρούς καρπούς, χαλβά, μπρόκολο και κουνουπί. Αν υπάρχει ο χαλβάς, εγώ ευχαριστώ θα πάρω να εμπλουτίσω την διατροφή μου με πρωτεΐνη, με σίδερο, με ό,τι περιέχει. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια μας να δώσουμε όλες τις πληροφορίες και αν θέλετε να μας ρωτήσετε κάτι σε σχέση με την πρωτεΐνη, με τη διατροφή σας γενικά. Έχετε την ευκαιρία τώρα, η Νατάσα μας είναι μαζί μας, 77-77-10-88. Μάθετε ό,τι σας ενδιαφέρει τώρα. Πάμε να δούμε την επόμενη διαφάνεια. Η τελευταία διαφάνεια έχω βάλει απλά κάποια παραδείγματα σε ποσότητες για ένα άντρα 70 κιλών. Πώς μπορεί δηλαδή να καλύψει τα απαιτήσεις σε πρωτεΐνη χωρίς το κρέας. Μπορεί να πάρει. Ημερήσιο. Ναι, μέσα σε ένα ημερήσιο. Ναι. Μπράβο, ακριβώς. Μπορεί να έχει 4 φέτες ψωμί μαύρο ή ολικής άλεσης, 2,5 φλιτζάνια δημητριακά από βρώμη, καστανό ρύζι ή και το κοινόα που αναφέραμε σήμερα, 1/4 του φλιτζανιού ξηρούς καρπούς. Βλέπετε εδώ μειώνω την ποσότητα για να είναι οι θερμίδες. 1 με 1/4 φλιτζάνι φασόγια και 2 φλιτζάνια λαχανικά, τα οποία μπορεί να έχει σκουροπράσινα κτλ. Και δεν χρειάζεται να φάει κρέας καθόλου. Ακριβώς. Μπορεί να καλύψει τις απαιτήσεις του σε πρωτεΐνη με αυτούς εδώ τους συνδυασμούς και αυτές εδώ τις ποσότητες. Πάμε τώρα να μας πεις λίγο περισσότερο για την πρωτεΐνη που θα πάρουμε σε μορφή συμπλήρωμα. Σκόνη, χαπάκια, δεν ξέρω σε τι μορφή υπάρχει. Βασικά γενικά μέσα από τη διατροφή μας, δηλαδή τώρα στη σύγχρονη εποχή έτσι όπως τρώμε μεγαλύτερη ποσότητα πρωτεΐνης από αυτή που χρειαζόμαστε συνήθως. Οπότε γενικά λέμε ότι δεν χρειάζονται τα συμπληρώματα εκτός και αν έχουμε εξαιρετικές περιπτώσεις όπως είναι οι αθλητές, ας πούμε βαρέων βαρών, οι οποίοι χρειάζονται επιπλέον ποσότητα πρωτεΐνης. Αλλιώς μπορούμε να την προσλαμβάνουμε μέσα από τη διατροφή μας. Δηλαδή αυτό το 0,8 γραμμάρια ένα κιλό σωματικού βάρους που λέμε εύκολα μπορεί να καλυφθεί από διάφορες πηγές πρωτεΐνης και έτσι. Καλό είναι να αποφεύγουμε τα έξτρα συμπληρώματα γιατί επιβαρύνουμε και τους νεφρούς μας. Εφόσον διηθούν τις πρωτεΐνες, όταν υπάρχει μεγάλη ποσότητα πρωτεΐνης, επιβαρύνεται και περισσότερο η νεφρική λειτουργία. Ή όταν το παρακάνουμε μέσα από τη διατροφή μας με πολλή πρωτεΐνη, μέσα από κρέας, ας πούμε, από χοιρινό κρέας συνεχώς, τότε επιβαρύνουμε τον εαυτό μας με πολύ λίπος, χολυστερόλ και θερμίδες. Άρα δεν κάνουμε κάτι καλό στο τέλος της ημέρας. Τώρα η ποσότητα και η συχνότητα της λήψης αυτής της μορφής πρωτεΐνης, δηλαδή σε μορφή συμπλήρωμα, πόσο συχνό μπορεί να είναι, μιλάμε για μια εβδομάδα, μια φορά την εβδομάδα. Όσο πιο μικρό χρονικό διάστημα το πάρουμε αυτή την πρωτεΐνη, ας πούμε, σε μορφή σκόνης κτλ., τόσο το καλύτερο, δηλαδή για τον οργανισμό θα είναι το καλύτερο. Λέω, γενικά δεν χρειαζόμαστε κάτι τέτοιο, αλλά αν κάποιος αποφασίσει ότι θέλει να πάρει πρωτεΐνη με αυτή τη μορφή, θα πρέπει να είναι για μικρό χρονικό διάστημα για να μην επηρεάσει άλλες λειτουργίες του οργανισμού. Να μην έχει αρνητικά αποτελέσματα, δηλαδή να πάρει μεγάλη ποσότητα πρωτεΐνης, αλλά να επιβαρύνει
τον οργανισμό του. Αυτά όσο αφορά το θέμα το οποίο είχαμε επιλέξει για σήμερα. Τώρα τι λες για τη μεξικάνικη κουζίνα? Η μεξικάνικη κουζίνα θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί γιατί υπάρχουν έτσι αρκετά τυριά, μπορεί να υπάρχει και τηγανιτή πίτα τορτίγιας. Έλα τώρα. Όμως έχουμε υγιεινές επιλογές, οπότε τα φαχίτας είναι μια εξίσου καλή επιλογή, είτε με κοτόπουλο είτε με γαρίδες. Αν είμαστε προσεκτικοί μπορεί να είναι πολύ καλή επιλογή. Επειδή εμείς αυτή την εβδομάδα την έχουμε αφιερώσει στη μεξικάνικη κουζίνα, χτες κάναμε ένα γκουακαμόλε. Είναι πολύ υγιεινό το γκουακαμόλε. Το κοτόπουλο τεκίλα σήμερα. Όλα τα καλά, δεν νιώθω τη μυρωδιά, ήδη μας έχει συζητήσει εδώ ο Στέφανος, αλλά μας αρέσουν αυτές οι γεύσεις. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο θα το φάμε κάθε εβδομάδα και κάθε λίγο και κάθε 3 και 5, γι' αυτό όταν θα το φάμε θα το απολαύσουμε. Εσύ έχεις δοκιμάσει, έτσι? Βεβαίως. Δεν υπάρχει νομίζω άτομο που να μην του αρέσουν τα μεξικάνικα, γι' αυτό πάμε τράριστο. Να μην το αποκλείσουμε, να το απολαύσουμε. Γι' αυτό και εμείς θα σας δώσουμε στη συνέχεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ Νίτασον, θα σας δώσουμε στη συνέχεια μια άλλη συνταγή για μεξικάνικο φαγητό. Είναι παρείστικο φαγητό, μας έχει πει ο Στέφανος, και επειδή έρχονται τώρα αρκετά γεγονότα που θα μας ενώσουν και είμαστε στο σπίτι και είμαστε με φίλους, γιατί όχι να μην δοκιμάσετε όλα αυτά? Φύγαμε. Καλή σας μέρα.